Βαρφοηλία. Είμαι έντρομη. Είδα σε ένα βίντεο μία που έδινε στο σκύλο της αποξηραμένη αληθινή λιχουδιά, αλλά ρε Βαρφοηλία, είχε τρίχα ρε Βαρφοηλία. Είναι δυνατόν? Έχουν με τρίχα. Καταπληκτικό. Είναι από τα καλύτερα πράγματα γιατί βοηθάει πάρα πολύ. Η τρίχα δουλεύει σαν τυφλιτική είναι και καθαρίζει εντεράκι, στομαχάκι, βοηθάει στην αδόνηση. Και επειδή είχαμε πολύ καιρό να φέρουμε αρνί με τρίχα, είχαμε τόσο καιρό μόνο αυτή κουνελιού με τρίχα, ελάτε να σας δείξω. Εδώ έχουμε σκάλπ αρνιού με τρίχα. Ένα προς το δυνατό μασιτικό με την τριχούλα να τσουράλε. Προβατήλα. Το οποίο είχαμε καιρό να το φέρουμε. Επίσης τι άλλα φέραμε που είχαμε καιρό? Όπλη, δηλαδή νύχη μοσχαριού ας το πούμε. Λιχουδιά επιβράβευση superfood. Τι άλλο? Καρδιά μοσχαριού. Και αυτιά κατσικιού. Είναι πιο μικρά αυτιά από αυτιά γουρουνιού, αλλά είναι περισσότερη συσκευασία και έχουμε τα κολαγόνα μας εκεί, τις ιστορίες μας. Όλα αυτά με δωρεάν μεταφορικά σε όλη την Ελλάδα για παραγγελίες άνω των 30 ευρώ μόνο.